Η μεταλλευτική δραστηριότητα στην αρχαία Θάσο αρχίζει από την εποχή των Φινίκων. Συνεχίζεται στην κλασική περίοδο, στους ρωμαϊκούς χρόνους και τελειώνει στην εποχή τη Βυζαντινή. Μετρήσεις που γίνανε για ραδιοχρονολόγηση σε σκουριές και σε θράψματα από κεραμικά δείξαν μια χρονική περίοδο εργασίας από το 400 π.Χ. μέχρι το 400 μετά Χριστό. Μια εποχή δηλαδή συνεχούς μεταλλευτικής και μεταλλουργικής δραστηριότητας. Εδώ θα ήθελα να παρέμβω για να αναφέρω τι μέταλλα εκμεταλλευόταν οι αρχαίοι πάνω στη Θάσο. Το κυριότερο μέταλλο ήταν ο μόλιβδος και ο άργυρος, ο οποίος πάντα συνοδεύει το μόλιβδο. Επίσης σημαντικά και έχουν μείνει και στην ιστορία, από τον Ηρόδοτο αναφέρονται, είναι τα μεταλλεία χρυσού στην περιοχή Κινήρων στην Ανατολική Θάσο. Ο χαλκός και τα σιδηρομεταλλεύματα ήταν τα άλλα δύο μέταλλα που εκμεταλλευόταν οι αρχαίοι πάνω στο νησί. Ήθελα να τονίσω πόσο χαρακτηριστικό είναι το ότι παντού σε όλη τη Θάσο βλέπουμε ίχνη της μεταλλευτικής δραστηριότητας των αρχαίων με επιφανειακά ορίγματα και στοές. Επίσης βλέπουμε και τα ίχνη της μεταλλουργικής δραστηριότητας σε ίχνη σκουριών, τις οποίες βέβαια σήμερα έχουμε εντοπίσει και έχουμε ερευνήσει. Η μεταλλευτική δραστηριότητα στην νεότερη εποχή αρχίζει από την αλλαγή του αιώνα γύρω στο 1902, όπου η γερμανική εταιρεία Speidel πήρε ένα σουλτανικό φιρμάνι, γιατί εδώ ήταν Οθωμανική Αυτοκρατορία, και με το σουλτανικό φιρμάνι αυτό είχε τα δικαιώματα εκμετάλλευσης σε όλη την ίσο Θάσο. Η εταιρεία αυτή άνοιξε τα πρώτα μεταλλεία καλαμίνες, τα οποία και αυτά είναι σπαρμένα σε όλη τη Θάσο και στα ίχνη των αρχαίων επάνω. Το δε μεγαλύτερο μεταλλείο της περιοχής είναι αυτό που καθόμαστε τώρα, οι Βούβες. Λοιπόν, το 1900 ήρθε εδώ η εταιρεία του Speidel. Έβρισκε πράγμα έτοιμο από τις αρχές. Μόλις πήρε έκανε ανάγκες, είχε μέσα και χρυσό, είχε και ασήμι. Έκανε ανάγκες, αμέσως έφερε βαπόρια, πόρτανε από εδώ. Και πηγαίνανε στη Γερμανία. Ύστερα έπιασε ψυχάμενη εδώ, πέρα, και το έκαιγε, έφυγε στο χώμα και πήγαινε καθαρό πράγμα στα εργοστάσια πάνω. Εδώ ήταν Τουρκία τώρα, μέχρι το 12 ήταν. Το 12 σταμάτησε η εταιρεία γιατί κήρυξε ο πόλεμος. Δουλεύαν παιδιά μικρά στη διαλογή, γυναίκες δουλεύαν στη διαλογή, άλλοι μοιραδόρ είχε, άλλοι βαζαδόρ, και δουλεύαν κάπως, αλλά πληρώνουμε ήταν καλά. Ασφάλεια είχαμε, αν αρρωστούσε κανένας, ήταν θα μην μεταλληφθούν, μας καλτώσαν τη πληρωμή, ένα ποσοστό, για θα μην μεταλληφθούν. Μας πληρώνει τακτικά και δεν καθυστερήσει καμιά μέρα, 2 φορές το μήνα μας πληρώνει.
παλάτι αυτό βρίσκεται στο Σπάιντελ, μάλιστα το λέγανε ανάκτορο του Κάιζερ, για να έρθει ο Κάιζερ να παραθυρίσει. Ήρθε και ο Κάιζερ, ήρθε αλλά έξω δεν βγήκε. Ήρθε ακριβώς το 12 που κηρύχθηκε ο πόλεμος. Ο πρώτος. Μόνο από μέσα είδε και σκοτεινιέφυγε. Την πρώτη καταστροφή κάνανε τους 17 οι Γάλλοι. Τα ξεπατώσαμε με δυναμίτες, με αυτά όλα. Το παλάτι ήταν γεμάτο μέσα πράγματα. Έτσι τα κάναν διάγμα. Τα πιάσανε υλικά, κάνανε πολλές ζημιές. Και ύστερα οι Βουλγάροι που ήρθαν πήραν ορισμένα πράγματα από εδώ. Πήραν κάτι δυναμή, φορτώσαν από εδώ, τα πήραν. Τα πήγαν για μπάλα. Ο Σπάντελ που τότε όταν ήρθε, στη Λύρη της κουβανούσε με τρίχαινα σπαβάλια. Το 1900 μέχρι το 12. Δεν είχε αυτό νόμισμα. Τα φόρτωνε από κάτω από τη σκάλα, είχε σκάλα ιδιαίτερος, τα φορτώναν στο άλογο και ένας μπροστά με το όπλο και ένας πίσω. Αυτόν τον χώρο που το βλέπω λυπάμαι. Γιατί βλέπα τι κόσμο δούλευε αυτό μέσα. Και τι χρήμα παίρναν. Δεν θέλω να το βλέπω γιατί η καρδιά μου. Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει να αναφερθεί και είναι άξιο λόγο ότι για την εποχή εκείνη έγινε μια τεράστια επένδυση για το μεταλλουργικό εργοστάσιο, η οποία όμως δεν απέδωσε τα αναμενόμενα γιατί δεν στηρίχθηκε σε σωστά δεδομένα. Ναι. Έτσι αναγκάστηκε να κλείσει νομίζω το 1930. Ναι, 1930-31. Βέβαια πρέπει να αναφέρουμε πριν ότι η μεταλλευτική δραστηριότητα του Σπάιντελ και των Γερμανών, η πρώτη δηλαδή περίοδος στην νεότερη εποχή, σταμάτησε γύρω στο 1913 με την έναρξη των Βαλκανικών πολέμων. Μετά έγινε το μέρος εδώ ελληνική επικράτεια. Και τα φερμάνια αυτά αυτονόητα ότι ήρθαν στο ελληνικό δημόσιο. Το ελληνικό δημόσιο το 1924 έκανε έναν διεθνή πλειοδοτικό διαγωνισμό για τη μίσθωση των μεταλλίων αυτών όλων των παραχωρήσεων, στο οποίο πήραν μέρος και η εταιρεία Σπάιντελ, η παλιά. Μόνο που τότε πλειοδότησε βέβαια όχι ο Σπάιντελ, αλλά η βελγική εταιρεία Vieille Montagne, η οποία υπάρχει και σήμερα. Λοιπόν, ο Σπάιντελ, όπως είπες, έκανε αυτό το πελώριο έργο με τους 5 περιστροφικούς φούρνους Welch, πάλι για την εξαγωγή μεικτών οξυδίων τσίγου και μολύβδου. Μια φοβερή επένδυση, αλλά δεν είχε τα απαραίτητα αποθέματα για να συνεχίσει. Και βοήθησε αυτό βέβαια και η οικονομική κρίση του 1930, το κράχ εκείνο. Σαν χαρακτηριστικό της εποχής εκείνης ήταν ότι νομικός σύμβουλος τότε της βελγικής εταιρείας ήταν ο νεαρός τότε δικηγόρος Κωνσταντίνος Τσάτσος, πρόεδρος της Δημοκρατίας. Τέος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ήρθα το 22 πρόσφυγας από τη Μικρά Ασία και πιάσκασα μεταλλεία το 27, το Νοέμβριο. Εργάτες δούλευα.
Και σιγά σιγά από εργάτες ανάλογα τους φούρνους θα πάνε επικεφαλής. Φούρνοι, χίλιντρα φούρνοι, γυρίζανε με λωριά και με... Τρεις βάρδιες δουλεύαμε 100 άτομα. Μόναχα στο έργο μέσα. 3 δουλεύανε στο σπαστήρα. 3 άνθρωποι. 4 άτομα δουλεύανε στους μήλους που αλέθανε το μετάλλευμα. Το κάνανε ψηλό και το ρίχνανε και αυτοί τις αποθήκες πάλι. Από τις αποθήκες του πέρανε ήταν 5 άτομα. Το στρώνανε κάθε μείγμα τύχη, κατάλαβες, άλλο 10%, άλλο 20%, άλλο 50% ήταν μέσα, κατάλαβες, ξέρανε. Και το κάνανε ένα είδος για να το καίνε οι φούρνοι. Λοιπόν, από εκεί το παίρνανε και το ρίχνανε σε λούκια μέσα, κοφνίδες λέγαμε εμείς, πώς έχουν οι μήλοι. Ναι, και είχε ένα μηχάνημα το οποίο τάιζε, πώς ταΐζει μιλόπετρα, τικ που δουλεύει εκεί, ταΐζει μιλόπετρα. Είχε ένα εργάτη εκεί και ο κεφαλής. Λοιπόν, ύστερα ήταν στους φούρνους 3 που κοιτάζαν τις φωτιές δηλαδή. Εγώ και ακόμα 2 που είμαστε και πάλι άλλη βάρδια που είχε. Είχαμε και ένα παιδί που τάζει τους φούρνους από κάρβουνο. Γιατί καίγαμε με κάρβουνο τους φούρνους. Το κάναμε ψηλό, πήγαινε με πίεση με αέρα μέσα και ήταν και με πετρέλαιο όμως και με τα δυο τα είδη. Είχε και ένα μηχανικό και ένα λαδά που λαδώνανε εκεί, τα λωριά που φτιάνανε στους φούρνους. Λοιπόν, είχε από κάτω τις κοριές που βγάζανε το καμένο δηλαδή, άλλοι 2 εργάτες. Είχε 2 εργάτες που μπαίνανε μέσα και τεινάζαν τα σακιά. Εδώ είχε ένα ψηλό κτίριο και είχε σακιά πολύ ψηλά, το οποίο το πήγαινε το μεταλλείο και κόλλαγε ο καπνός γύρω-γύρω, κατάλαβες. Και κλείβαν τον αέρα και το τεινάζανε και πέφτανε κάτω. Από εκεί το έπαιρνε το μηχάνημα, το έβγαζε έξω, το τσουβαλιάζαν, το ζυγιάζαν, το βάνανε στην αποθήκη, κατάλαβες. Ναι. Ύστερα, είχε 2 εργάτες όξω που κουβανάγαν κάρβουνο πάνω για τους φούρνους. Είχε 7-8 εργάτες έξω που κουβανάγανε μεταλλείο από εδώ και από εκεί και πιάναμε στο αυτό. Αυτή ήταν. Είχε το γραφείο 2 μέσα, είχε η μηχανία πάνω άλλοι 2, η βάδια δηλαδή. Αυτοί ήταν οι εργάτες. Εγώ, φτάσαμε δεν κόσα ακόμα. Εγώ δούλεψα 3.024 μέρες εδώ πέρα. Είχα τόσα ημερομίσθια. Τα οποία πήρα σύνταξη το 1963, ψαράλσα. Πήρα 1018 δραχμές και βγήκε μια διαταγή όποιοι δουλέψαν στα μεταλλεία να πάνε να δηλώσουν τα ημερομίσθια. Πήγα και εγώ και δήλωσα. Τα λογαριάσαμε, ήταν τόσα. Και πήγα 3 φορές πέρασα από την Επιτροπή και τα εγκρίνανε και τα απορρίξανε και τα απορρίξανε τελευταία και δεν πήρα τίποτε. Και έμειναν 1018 ώρες με σύνταξη. Και ευχαριστώ πολύ και τους κυβερνητικούς και του ΙΚΑ τους υπαλλήλους. Δεν πέθανα. Ζω. Ονομάζομαι Βασίλειος Δαούτης του Δημητρίου. Είμαι από τους πρώτους εργάτες που ήρθα στο μεταλλείο. Το 1949, τις 14 Σεπτεμβρίου, αρχίσαμε τη δουλειά. Ήμασταν 17 εργάτες. Το 1952 γίναμε 72 εργάτες. Το 1958 γίναμε 1516 εργάτες. Η δουλειά επεκτάθηκε σε όλο το νησί, όλοι οι εργάτες από όλο το νησί, από τον Εύρο μέχρι τη Γκοζάνη.
Οι συνθήκες εργασίας εδώ ήταν σκληρές. Δεν είχαν τα απαιτούμενα που πρέπει να έχει ο ξεσκαρωτής, ο πιστολαδόρος, ο γομουτής, όλοι αυτοί δεν είχαμε τη σχετική ασφάλεια που έπρεπε να έχουν. Σκληρή δουλειά. Αλλά τρέχαμε, κουραζόμασταν για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε τα μεταλλεία εδώ, για να μην χάσουμε το ψωμί μας. Γιατί είμαστε φτωχοί. Ώσπου το 1958 φτάσαμε στην κορυφή της δουλειάς με πολλούς τόνους, πλην όμως τότε παρέμβει πάλι εκείνος η γκρουπ που έμπαινε μέσα στα δικά μας συμφέροντα, του Χοντροδήμου μάλλον τα συμφέροντα, και έσπαζε την τιμή, που αρχίζει η δουλειά να κατρακυλάει. Το αποτέλεσμα ήταν να είναι ένα έτοιμο έργο, με προσόντα και σήμερα ακόμα να μπορείς να το φορτώσεις, να έρθουν τα αυτοκίνητα να φορτώνουν κατευθείαν καράβι και να μένει στάσιμο. Τα μεταλλεία κλείσαν γιατί δεν ενδιαφέρθηκε το κράτος. Δεν ενδιαφέρθηκε το κράτος να το δώσει εδώ στην Υψηκάμνη, τη δική μας, όπως είχαμε Υψηκάμνη, τον Αγγελόπουλο, να το παίρνει εδώ το μετάλλημα. Σταματήσαν οι εξαγωγές απ' έξω, οι εισαγωγές. Δεν το έπαιρνε η Γερμανία, δεν έπαιρνε η Αυστραλία. Έκλεισε το μετάλλημα. Αν το έδινε εδώ στα δικά μας στην Ελλάδα, θα δουλεύαμε ακόμα στα μετάλλια. Δεν θα κλείσαν τα έτοιμα μετάλλια. Γιατί έφερνε απ' έξω μετάλλημα και σαμποτάριζε το δικό μας το μετάλλημα. Κοιτάζαμε να προωθήσουμε το έργο μαζί με τον Χοντροδήμο, γιατί αυτό μας έλεγε και αυτός, γιατί το έργο αυτό δεν είναι για μένα, είναι για εσάς. Ναι, το είπε αυτό το πράγμα. Πολλές φορές. Το μόνο πρόβλημα που είχαμε εμείς ήταν ότι δεν ήμασταν καλά ασφαλισμένοι, γιατί γινόταν συνέχεια ατυχήματα, όσο ήταν βαριά η δουλειά. Και το δεύτερο πρόβλημα ήταν τα λεφτά. Δεν πληρώνουν μέσα κάθε 15, κάθε μήνα. Δουλεύαμε 6 μήνες, μας έδινε 2 μηνιάτια. Πάντα χρεωμένοι ήμασταν. Αφού έφτασε στο σημείο τα μεταλλεύματα που βγάζανε εδώ και έγινε η εξαγωγή, ο κόσμος όλος δεν είχε αυτή τη διάθεση. Δόλευαν όλοι με διάθεση ακόμα και να μην πληρώνονται. Είπαν ότι ας κάνουμε υπομονή να μην πληρώνουμε και 3 και 4 μήνες, αρκεί να έχουμε δουλειά στο χωριό μας μέσα, διότι ήρθαν ξένοι πουλοί και το χωριό άλλη πόρη δεν είχε εκτός τα μεταλλεύματα αυτά που υπήρχαν. Αυτοί όμως ήταν πολλοί υπάλληλοι που εμείς δουλεύαμε, αυτοί κάτω 10-15 χωρίς να δουλεύουν να προσφέρουν εργασία. Αυτοί πληρώνονταν, εμείς δεν πληρώνομασταν, φωνάζαμε, πήγαν στα δικαστήρια, φτάσαμε μετά να κάνουμε μέχρι απεργία πίνης. Μαντριστήκαμε μέσα στις παράγκες ο κόσμος να πεθάνουν από την πείνα αφού δεν είχαν να φάνε. Πήγαινε στον μπακάλι να ψωνίσει, τον έλεγε δώσε μου, διότι δεν πληρώθηκα από τον Χοντροδήμο. Αλλά αν δεν πληρώνεις πώς θα δουλέψεις, έπρεπε το κράτος να αναλάβει και να του πει κύριε γιατί δεν πληρώνεις τους εργάτες. Διότι οι μισοί ήμασταν ασφαλισμένοι, οι μισοί όχι, ο Χοντροδήμος έλεγε το κράτος να του δώσει παράδες. Το κράτος δεν το σαμποτάριζε το Χοντροδήμο και δεν τον έδινε παράδες να πληρώσει τους εργάτες. Δεν τον άφηνε να πουλήσει, να επιβάλλει τον Αγγελόπουλο που έπαιρνε από την Αίγυπτο μεταλλεύματα, να τον επιβάλλει να μην παίρνει από την Αίγυπτο μεταλλεύματα, να παίρνει τα ελληνικά μεταλλεύματα που μπορούσε να απορροφήσει τα δικά μας τα μεταλλεύματα εδώ της Θάσου. Διότι και αυτά τα μετάλλια είχαν αξία, ήταν σε μεγάλες μονάδες. 48 μονάδες. Τα οποία και τώρα άμα τα ελέγξουν, όπως κάνανε γεωτρήσεις και η ΤΒΑ, και τώρα ακόμα που έρχονται και κάνουν οι ΙΓΜΕ, βλέπουν ότι υπάρχει πράγμα. Μπορεί να δουλέψει ο κόσμος αυτό στη Θάσου, διότι δεν φτάνει ο τουρισμός αν δεν υπάρχουν και τα μεταλλεία αυτά. Ο τουρισμός είναι για έναν μήνα μόνο. Το Ινστιτούτο Γεωλογικών και Μεταλλευτικών Ερευνών, το ΙΓΜΕ, εκτελεί από το 1976 ένα εκτεταμένο πρόγραμμα ερευνών για μεταλλεύματα μεικτά θιούχα και χαλκού στο νησί Θάσο, στις παραχωρήσεις, στα μεταλλεία
του Δημοσίου. Το κλιμάκιο της Θάσου που εκτελεί τις μεταλλευτικές αυτές έρευνες αποτελείται από 40 εργαζόμενους που καθοδηγούνται από μια σειρά ειδικών επιστημόνων, όπως γεωλόγους, μηχανικούς μεταλλίων, γεωφυσικούς, γεωχημικούς και τοπογράφους. Αυτή τη στιγμή εργάζονται 5 γεωτρύπανα βαρέως τύπου που εντοπίζουν τη μεταλλοφορία σε διάφορα εργοτάξια. Το κλιμάκιο Θάσου το 1982 κατάφερε να διπλασιάσει τα υπάρχοντα αποθέματα μέχρι τότε το μετάλλευμα τσίγκου και μολύβδου, φτάνοντάς το σε 2 εκατομμύρια τόνους με περιεκτικότητα 3% τσίγκου και μολύβδου και 1.200.000 τόνους με περιεκτικότητα 7% τσίγκου και μολύβδο. Και σε αυτό προστίθενται και 900.000 τόνους καλαμίνας, δηλαδή οξυδωμένων μεταλλευμάτων τσίγκου και μολύβδου, που εντοπίστηκαν στα προηγούμενα χρόνια. Στο τελικό στάδιο της έρευνας θα γίνει μια εκτίμηση των αποθεμάτων τα οποία έχουν εντοπιστεί από μια ειδική ομάδα επιστημόνων για να κριθεί η οικονομικότητά τους ή όχι για την εκμετάλλευση. Αυτά τα μεταλλεύματα θα αποτελέσουν την βάση μαζί με άλλα ελληνικά μεταλλεία για την τροφοδοσία της μεταλλουργίας τσίγκου και μολύβδου που θα ιδρυθεί στις εκβολές του Στριμώνα ποταμού.